Γεια σας παιδιά, Αρίστος εδώ και σήμερα συνεχίζουμε το Clash Royale. Ναι, εντάξει, για να ανοίξουμε κανένα chest τώρα γιατί έχω και ένα silver chest. Βλακιούλες τίποτα, τι ιδιαίτερο, δεν με νοιάζει το tombstone. Συνεχίζω με αυτό, πείτε μου στα comments αν θέλετε να αλλάξω κάτι στο deck μου, για ιδέες για deck. Και πάμε στον πρώτο αγώνα. Εντάξει, είναι ένας level 7, UK Hit Squad ονομάζεται. Έχει ένα legendary που δεν θα μας ευνοήσει και πάρα πολύ, αλλά εντάξει, θα το αντέξουμε. Δεν χαλάει και ο κόσμος για ένα legendary. Τώρα όμως έχω ένα θέμα. Έλα, μπες γρήγορα witch. Ωραία, μπήκε και το witch. Πάρ' το turret. Ωραία, ναι, το έχουμε αφήσει με πολύ λίγη ζωή το πρώτο turret. Κάτι μου λέει ότι αυτός είναι τέτοιο, παίζει τυχερό, γιατί μου φαίνεται ότι έχει περισσότερα cards και τέτοια. Λοιπόν, ναι, για να πετάξουμε ένα τέτοιο εδώ. Ένα GB. 1, 2. Εντάξει, ένα rocket είναι και πάει. Αλλά θα το κρατήσω για λίγο ακόμα το rocket. Ωραία, εκεί θα βγάλω πέκα. Ανεβαίνει μαζί με ένα bomber από πίσω. Ωραία, και τώρα περιμένουμε λίγο να κάνει hit. Ωραία. Και μόλις πήραμε το princess, τζάμπα πήγαν τα elixir του. Ωραία. Το έπαιξε πολύ λάθος εκεί πέρα. Βάζω σκελετον army πριν καν κάνει focus στο τέτοιο. Πάει και αυτό το turret. Έχουν πέσει ήδη 2 turret μαζί με αυτό που θα πέσει τώρα. Ωραία. Τώρα όμως δεν έχω τι να παίξω, να το παίξω ένα τέτοιο. Θα παίξω ένα τέτοιο κάπου εδώ. Για να το αποσπάσω την προσοχή μόνο και μόνο. Ωραία. Το lag. Γιατί. Πάνω μου κάνω record. Τώρα βγάζουμε και ένα σκάρμι. Και πάει. Ωραία. Τώρα να πάω για το... Καλά, θα πάω για το 3 crown win. Να πάρω 3 crowns. Θα το πάω έτσι, δεν πειράζει. Μου βγάλε prince. Τι να κάνει το prince ενάντια στο P.E.K.K.A τώρα. Δηλαδή τώρα εκεί πέρα το έπαιξε πολύ λάθος. Καλά, μου βγάλε και τέτοιο. Καλά, δεν σταματάει αυτή η επίθεση. Κάτι μου λέει ότι κερδίσαμε. Ναι. 3 crown win. Κι άντε, γεια. Πρώτο game νίκη για σήμερα. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, οκ. Silver chest. Δεν με πολύ ενδιαφέρει. Crown chest. Για να δούμε τι θα δούμε. Ωραία. 2 gems. Αρκετά καλά. Τίποτα το σημαντικό. Οκ. Εντάξει, commons. Ναι, μπορώ να το πάω level 7. Το πάμε level 7. Γιατί μου αρέσει αρκετά ο Bomber. Για να κάνω και ένα request. Τι να κάνω request. Κάνω request. Όχι τα άλλα, θα έχω ήδη τέτοια. Κάνω minion request. Πάμε και το δεύτερο game για σήμερα. Πάλι 7 level. Nibir. Friends Battle. Όχι τόσο καλό όνομα. Κατά προτίμηση. Πάντα. Ωραία, τώρα θα βάλουμε και ένα P.E.K.K.A λίγο πιο μπροστά. Μην περάσει το P.E.K.K.A. Μπράβο. Τώρα πάμε καλά. Μόνο μην κάνει focus του witch. Που δεν θα την κάνει focus και αυτό είναι πολύ καλό. Τώρα πάει το witch. Έπαιξε καλά αυτός. Εντάξει. Δεν τόσο εκεί. Ήταν πολύ δύσκολο όμως. Ωραία. Μπράβο. Αλάνι μου. Τώρα κάνει focus στο target και εμείς βάζουμε κάτι minions. Βάζουμε και ένα σκάρμι. Πάει αυτός. Τώρα αν έχει άρρος μπορεί να μου τα πάρει όλα με τη μία. Αλλά δεν το βλέπω. Τι θα με αφήσει να πάρω το Ρε, θα πάρω το τέτοιο. Ναι. Πάμε πάλι. Ωραία. Και πάλι πάμε αρκετά καλά. Όπως και την προηγούμενη φορά.
Βγάζουμε ένα πέκα. Bang. Θέλει 2 χιτάκια. Όχι ρε φίλε. Ωραία. Θα πάω για το 3 cannon win πάλι. Δεν είδα αν έχω crown chest ή όχι. Μου το παίζει απευθείας εκεί πέρα στην άκρη, ξέρω εγώ. Και αυτό δεν μου αρέσει να το κάνουν οι παίχτες. Μου τη δίνει λίγο. Στα νεύρα. Βγάζουμε και ένα μπόμπερ. Τώρα θα λέτε τι μαδιάζει μας. Το όχι ρε φίλε. Το lightning, το μισό. Το μισό, για μισό λεπτό. Όχι εντάξει, άρρωστο θα σκάσω γιατί θα μου σκάσει σκάρμι. Αυτό είναι ένα από τα πιο σίγουρα πιθανές κινήσεις του. Οκ, Baby Dragon. Δεν έχω πρόβλημα με το Baby Dragon. Τόσο μεγάλο πρόβλημα για την ακρίβεια. Γιατί πρόβλημα, όλο και λίγο πρόβλημα θα έχω. Δεν γίνεται να μην έχω καθόλου πρόβλημα. Ξέρω εγώ τώρα ναούμε. Δυσκολεύομαι, γι' αυτό δεν μιλάω, συγκεντρώθηκα άσχημα. 2 Baby Dragons, οκ. Καθόλου άσχημα. Πάει καλά αυτός ο γύρος. Έχουμε άξιο αντίπαλο. Δεν μου σκάσει hit. Μου σκάσει το διάβολο. Ωραία. Πάμε full attack τώρα. Oh no! Όχι. Από βλακεία έχασα. Οκ. Well played. Άντε γεια. Οκ, νομίζω ότι κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Πόση ώρα είναι? 7 λεπτά, σώπρε φίλε. Εντάξει, εδώ πέρα θα σταματήσω το βίντεο. Πείτε μου ιδέες για deck. Like στο βίντεο αν σας άρεσε. Subscribe αν είστε καινούργιοι στο κανάλι. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.